οικονομικές με τη Ρωσία του Πούτιν και άριστες οικονομικές σχέσεις με τη σύμμαχό του Κίνα. Όμως αυτοί οι δύο μεγάλοι φασισμοί αποτελούν το προανάκρουσμα μιας επιθετικής συμμαχίας σαν και αυτή του δεύτερου πόλεμου ανάμεσα στη Γερμανία και στην Ιαπωνία, μόνο που τώρα έχουν αλλάξει ρόλους τα δύο στρατόπεδα. Στο στρατόπεδο της ειρήνης, στο στρατόπεδο της τριτοδιεθνιστικής Ρωσίας και της Κίνας που έκανε τότε την απόπειρά της για μια μεγάλη δημοκρατική επανάσταση, εμφανίστηκε το στρατόπεδο του πολέμου της Χιτλερικής Γερμανίας και της Ιαπωνίας. Τώρα οι ρόλοι έχουν αντιστραφεί και την επίθεση σχεδιάζει ο άξονας Ρωσίας-Κίνας ενάντια στην Ευρώπη από τη μια μεριά η Ρωσία και η Κίνα ενάντια στην Ιαπωνία. Είναι η αντιστροφή ρόλων, η αντιστροφή του που πήγε η φασιστική, επιθετική, κρατικο-καπιταλιστική αστική τάξη. Γι' αυτό οι λαοί δεν πρέπει να κάτσουν ήσυχοι και να ακούσουν τους Ομπάμα, Μέρκελ, Κάμερον και Ολάντ που καλούν σε ησυχία με το σύνθημα αφήστε την Κριμαία στους Ρώσους αρκεί να μην πάρει κι άλλο. Ας το λύσουμε ειρηνικά, εννοώντας συμβιβασμούς σε βάρος του ουκρανικού λαού και των άλλων λαών της Ευρώπης, ενθαρρύνοντας παντού τους φασίστες που σήμερα σε όλο τον κόσμο προσβλέπουν ιδιαίτερα στη Ρωσία σαν τον προστάτη τους και σαν αυτόν που θα τους βοηθήσει. Τάχα μου για την ανεξαρτησία στην πραγματικότητα, για την επιβολή δικτατορίας στους λαούς τους. Δυστυχώς και στην Ελλάδα ζούμε την ιδιαιτερότητα, επειδή ο λαός αυτός έχει υποφέρει χρόνια από τον Αμερικάνικο υπεριαλισμό, από τον Γερμανικό υπεριαλισμό, από τον Αγγλικό υπεριαλισμό, να θεωρεί και να βλέπει στη Ρωσία μια ενδεχόμενη σύμμαχο ή για τους περισσότερους φασίστες και πρώτα απ' όλα για τη Χρυσή Αυγή τον μόνο πραγματικό σύμμαχο που πρέπει να έχει το έθνος. Και το ίδιο κάνει και μια αριστερά που στη βάση της έχει αριστερά χαρακτηριστικά, αλλά στην ηγεσία της έχει ανθρώπους που προδώσανε το μαρξισμό και που γίνανε φίλοι των παλινορθωτών του καπιταλισμού στη Ρωσία, αρχίζοντας από τους Χρουτσόφ και Μπρέζνεφ, και τώρα έχουν γίνει πιστοί υπηρέτες σαν ηγεσία στη Ρωσία του Πούτιν, αλλά και στη σύμμαχό του Κίνα. Αυτοί όλοι τώρα καλούν τον ελληνικό λαό να του πούν ότι δεν υπάρχει θέμα ρώσικης εισβολής στην Κριμαία. Είναι απλώς η αυτοδιάθεση του κριμαϊκού λαού ή η άμυνά του απέναντι στους Ουκρανούς εθνικιστές και στους φασίστες που υπάρχουν μέσα στην κυβέρνηση αυτή. Έτσι αφήνουν την Ελλάδα ασίδωτη για να εμφανίζεται ένα μέτωπο φεοκόκκινο, τάχα κόκκινο, Ελλήνων φασιστών, ναζιστών και ψευτοαριστερών, οι οποίοι στο βάθος ενώνονται στη στρατηγική υπεράσπιση της Ρωσίας και της Κίνας και παραδίδουν τη χώρα μας όποτε μπορούν στους ανατολικούς ολιγάρχες και στην ίδια την Κίνα και στην ίδια τη Ρωσία, ενέργεια, λιμάνια, σιδηροδρόμους. Αυτοί θα καταστρέψουν τη χώρα και δεν βαδίζουν μόνοι τους. Μαζί τους είναι και οι Σαμαράδες, και οι Βενιζέλοι, και οι Καμένοι. Όλοι αυτοί βλέπουν νέο προσανατολισμό προς τη φασιστική, νεοχιτλερική Ρωσία του Πούτιν. Αυτούς λοιπόν πρέπει όλους να τους καταδικάσουμε. Δεν χρειαζόμαστε προστάτες, δεν χρειαζόμαστε τύπους που θα πούνε ότι δεν πρέπει να υπάρχει πολιτική αντιπολίτευση στην Ελλάδα, γιατί τάχα μου, αφού εναντιώνεται στη Ρωσία, είναι φιλοδυτική. Εμείς οι κομμουνιστές της ΟΑΚΕ και οι φίλοι της δηλώνουμε ότι δεν θέλουμε και δεν πρέπει ποτέ να δεχτούμε καμιά επιβολή καμιάς υπερδύναμης. Αυτές γενικά σήμερα είναι
είναι ενωμένες ενάντια στον τρίτο κόσμο και τον καταπιέζουν. Δεν θέλουμε ούτε την αμερικάνικη, αλλά δεν θέλουμε ιδιαίτερα την ύπουλη, ακόμα πιο επιθετική, πραγματικά χιτλερική Ρωσία του Πούτιν να καθορίζει το μέλλον της Ελλάδας και βέβαια το μέλλον της Ευρώπης. Γι' αυτό κάνουμε αυτή την εκδήλωση σήμερα, ξέροντας ότι το πολιτικό καθεστώς στην Ελλάδα κάνει στο βάθος πολιτική υποστήριξη της εισβολής της Κριμαίας. Επίσημα κάνει πως λίγο την πείραξε, αλλά αφήνει τους ανθρώπους της, το καθεστώς, ιδιαίτερα την ψευτοαριστερά και ιδιαίτερα το ΣΥΡΙΖΑ, να κάνει μια βρώμικη δουλειά υπεράσπισης αυτής της φασιστικής εισβολής. Είμαστε εδώ για να υπερασπίσουμε την ανεξαρτησία και τη δημοκρατία της χώρας μας, αλλά να υπερασπίσουμε και την τιμή της αριστεράς και του κομμουνισμού από αυτούς που τη λερώνουν. Έξω οι Ρώσοι ναζιστές από την Ουκρανία! Έξω οι Ρώσοι ναζιστές από την Ουκρανία! Έξω οι Ρώσοι ναζιστές από την Ουκρανία! Πιστεύουμε στο ρωσικό λαό, στις μεγάλες δημοκρατικές και παραστατικές τους παραδόσεις, όπως πιστεύουμε και στο λαό της Κίνας, με τις δικές του αντίστοιχες σπουδαίες παρακαταθήκες στην πρόοδο της ανθρωπότητας. Αλλά αυτοί οι φασίστες που διοικούν τις δύο χώρες σήμερα είναι το ακριβώς αντίθετο από εκείνο για το οποίο αγαπήσαμε τη Σοβιετική Ένωση και την Κίνα. Είναι οι αρνητές της δημοκρατίας, οι χειρότεροι αρνητές του σοσιαλισμού, οι χειρότεροι, βρωμερότεροι και επιθετικότεροι ολιγάρχες καπιταλιστές, τέτοιους που ο κόσμος ακόμα δεν έχει δει. Σε αυτούς λοιπόν ήρθαμε εδώ να αντισταθούμε, αυτούς να καταγγείλουμε και να ενωθούμε με την πλειοψηφία του ελληνικού λαού και των λαών της Ευρώπης, που νιώθουν πέρα από κρατικές προπαγάνδες και συμφέροντα ότι κάτι άσχημο έχει ξεκινήσει με τη Ρωσία στο νότο του Καυκάσου και στη άκρη της Ανατολικής Ευρώπης. Αν αφήσουμε την Κριμαία να χαθεί, αν αφήσουμε την Ουκρανία να χαθεί ή να πέσει στα χέρια μισοφασιστών και φασιστών που παριστάνουν τους θυγμένους αλλά παίζουν το παιχνίδι του Πούτιν, τότε όλη η Ήπειρος θα χαθεί σε ένα νέο πολύ μεγαλύτερο σκοτάδι. Γιατί ο Χίτλερ, ο κανονικός αδόρφος Χίτλερ, θα αποδειχθεί ένας πολιτικός και στρατιωτικός νάνος μπροστά στο φασιστικό πολεμικό μέτωπο των Πούτιν και των ομόλογων του της Κίνας. Καλούμε τους δημοκράτες να σχηματίσουν γνώμη δικιά τους για το ουκρανικό και για τι σημαίνουν προσαρτήσεις και διχοτομήσεις χωρών στο πρόσχημα του βοηθάμε μια μειονότητα. Η μειονότητα πρέπει να παλέψει για τη δημοκρατία, κάθε μειονότητα μέσα στη χώρα της. Να παλέψει να ενώσει το λαό, όλους τους καταπιεσμένους. Γιατί οι φασίστες χτυπάνε όλους τους λαούς και όχι μόνο τις εθνικές μειονότητες. Γι' αυτό δεν κάνει μια μειονότητα να τρέχει στους ξένους υπεριαλισμούς και να ζητάει επεμβάσεις. Γι' αυτό το έχει ζήσει και η Ελλάδα. Εάν η Ουκρανία παραδοθεί στο Χίτλερ, αν η Κριμαία προσαρτηθεί από τον νέο Χίτλερ, τότε να ξέρουν όλοι οι πατριώτες σε αυτή τη χώρα και οι πραγματικοί δημοκράτες ότι αυτή τη μοίρα θα έχει και ο κυπριακός λαός και εκεί η τουρκική μειονότητα που πραγματικά είχε καταπιεστεί από τους Έλληνες σοβινιστές, ιδιαίτερα τους χοντικούς. Αυτή λοιπόν η μειονότητα ζήτησε
δημοκρατική κυβέρνηση και που άλλαξε με κάποιους φασίστες, οι οποίοι όμως δεν μπορούσαν να κάνουν επεμβάσεις γενοκτονίας και εξόντωσης, και κάλεσαν τον τουρκικό στρατό και βρέθηκε το νησί διχοτομημένο και οι ίδιοι κάτω στην ουσία από στρατιωτικό και αντιδημοκρατικό καθεστώς. Και στο τέλος η Κύπρος είναι διαμελισμένη για να παίζουν σαν μπάλα μαζί της οι υπερδυνάμεις της Ανατολής και της Δύσης. Αυτός είναι ένας ιδιαίτερος ξεχωριστός λόγος για τον οποίο ο ελληνικός λαός πρέπει να είναι ενάντια στην προσάρτηση της Κριμαίας. Ιδιαίτερα δεν πρέπει να ξεχνάμε αυτό που μας κρύβουν συστηματικά οι ρωσόφιλες κυβερνήσεις στην Ελλάδα και τα τσιράκια τους σε όλα τα κόμματα. Ότι το σήμα για την επίθεση της Τουρκίας στην Κύπρο και την προσάρτηση το έδωσε η Σοβιετική Ένωση του Μπρέζνιεφ όταν με το πρακτορείο ΤΑΣ χαιρέτιζε την είσοδο των τουρκικών στρατευμάτων με το επιχείρημα ότι μπήκαν για να αποκαταστήσουν τη διαταραγμένη συνταγματική τάξη στην Κύπρο. Τα ίδια δηλαδή που επιχειρούν σήμερα να κάνουν οι Ρώσοι στην Ουκρανία. Βαφτίζουν φασιστική ολόκληρη την κυβέρνηση της Ουκρανίας, βαφτίζουν φασιστική μια χώρα που ο λαός της πολεμάει τόσο σκληρά για τη δημοκρατία και την ανεξαρτησία, και αργότερα και ταυτόχρονα μάλλον επιτίθενται και της κόβουν ένα κομμάτι. Νέοι Χίτλερ, δυνάστες των εθνών, το τέλος σας θα φέρει η πάλη των λαών. Νέοι Χίτλερ, δυνάστες των εθνών, το τέλος σας θα φέρει η πάλη των λαών. Συμμαχία με την πουτινική Ρωσία σημαίνει πείνα, ανεργία και δουλοκτησία. Συμμαχία με την πουτινική Ρωσία σημαίνει πείνα, ανεργία και δουλοκτησία. Έξω ο Ρώσικος στρατός κατοχής και διαμελισμού και προσάρτησης από την Ουκρανία. Έξω οι Ρώσοι φασίστες από την Ουκρανία. Έξω οι Ρώσοι φασίστες από την Ουκρανία. Έξω οι Ρώσοι φασίστες από την Ουκρανία. Πούτιν φασίστα δολοφόνε! Πούτιν δολοφόνε! Είναι δυνατόν αυτός ο άνθρωπος που σκοτώνει σε κάθε ευκαιρία με τραμπούκους του όλη του την πολιτική αντιπολίτευση που αξίζει τον κόπο να λέγεται αντιπολίτευση, όλους αυτούς τους θαραλέους ανθρώπους που ζουν ανάμεσα σε ένα λαό που έχει υποστεί κυριολεκτική επίθεση προπαγανδιστική δεκαετιών για το εθνικό αλάνθαστο των ηγεσιών του. Είναι δυνατόν ο άνθρωπος, η χώρα, οι μυστικές υπηρεσίες, ο στρατός που πήγε και έκοψε δύο κομμάτια από μια μικρή χώρα σαν τη Γεωργία, είναι δυνατόν αυτός ο κόσμος του σκοταδιού να υποστηριχθεί από σύσσωμο τον ελληνικό πολιτικό κόσμο? Δηλαδή και από τους Σαμαρά και Βενιζέλο που παριστάνουν τους Ευρωπαίους μόνο για να διαπραγματεύονται κοντήλια για τις συμμορίες τους από την Ευρώπη, αλλά από πίσω δουλεύουν με τη μεγαλύτερη αυτοθυσία για το αφεντικό τους, τον Πούτιν.
Εδώ είναι τα αφεντικά, εδώ είναι η πρεσβεία των αφεντικών ή μάλλον αυτών που ετοιμάζονται από κρυφά να γίνουν ανοιχτά αφεντικά της χώρας. Αυτό εδώ είναι το κέντρο του φασισμού που έρχεται πάνω από την Ελλάδα. Εδώ είναι το κέντρο της Χρυσής Αυγής, εδώ είναι το κέντρο της ψευτοαριστεράς. Κάτω τα χέρια από την Ελλάδα! Πούτιν, κάτω τα χέρια από την Ελλάδα! Πούτιν, κάτω τα χέρια από την Ελλάδα! Πούτιν, κάτω τα χέρια από την Ελλάδα! Φασίστα! Δολοφόνε! Πούτιν, φασίστα! Δολοφόνε! Πούτιν, φασίστα! Δολοφόνε! Έλα Γιώργο, κάτω. Οι λαοί δεν είναι Μέρκελ, Ομπάμα, Κάμερον και Ολάντ το φασισμό του Πούτιν να προσκυνάν. Οι λαοί δεν είναι Μέρκελ, Ομπάμα, Κάμερον και Ολάντ το φασισμό του Πούτιν να προσκυνάν. Νέοι Χίτλερ, δυνάστες των εθνών, το τέλος σας θα φέρει η πάλη των λαών. Νέοι Χίτλερ, δυνάστες των εθνών, το τέλος σας θα φέρει η πάλη των λαών. Αυτό που έπρεπε να πούμε, αυτό που έπρεπε να κάνουμε, αυτό που έπρεπε να δείξουμε με τις λίγες δυνάμεις μας είναι ότι υπάρχουν δημοκράτες, πατριώτες σε αυτή τη χώρα που δεν αφήνουν τους ξένους λαούς να βιάζονται, να καταστρέφονται και ο δικός μας λαός να μένει σιωπηλός, αμέτωχος ή στο βάθος συνένοχος αυτής της τραγωδίας. Λοιπόν, τελειώνει αυτή η εκδήλωση διαμαρτυρίας.